Τι λες, κυρία μου, δεν είμαι με την Ομονία, είμαι των οικολόγων. Έχουμε και ποτούτους τα μέσα, κολόγοι. Οικολόγοι, κυρία Το μου. ίδιο λέτε. Και για να έχουμε καλό ερώτημα, τούτα ούλα τα απορριπαντικά που χρησιμοποιείς είναι βιολογικά, είναι ανακυκλώσιμα, όξα είναι τοξικά και μολύνεις και επιβαρύνεις στο περιβάλλον μας. Το ξύλο του φλόξου παντός είναι ανακυκλώσιμο. Θέλει να σου επιβαρύνω ότι χαιρετήσουμε τούτο. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι δουλειά όλων μας. Την προστασία των αυτιών μας που τις πελάεις που λαλεί ο Πορδίκης, έτοιμες σκεφτικές και ασυγκριτικές στο περιβάλλον τώρα. Κυρία μου, δεν σας επιτρέπω να μιλάτε έτσι για τον βουλευτή του κινήματος. Μα ποιον κίνημα καλέ, αν κάνω τραπεζίνες στο μου συγγενείς να πούν παραπάνω από ψιλοκόνους. Κυρία μου, Άντε, εξαρτήκετε. σιωπή, κάτσε την τσέντα σου και την εργατούρα και λίγος. Άντε. Οπα! Πάρει! Α, τι λαλείς. Πάρει! Όχι γέρω. Γε μου, τι γυρευτείς τα μέσα και τι γυρευτείς μες στις γυναικείες, α? Από ποιο γυναικεία ρε Πάρει. Εγώ δεν σου είμαστε τα βασαρόμπα. Ποιο φάρε. Ως παπάς αυτό είναι γερέκα γεράς. Δεν τα πάω να... Καλώς Παπουμπάρι, ξέρεις άλλη μέσα. Δικιά. Κυρία μου, μα τι κάνεις, για όνομα του Θεού, πού ο Χριστός. Κοίταξε να δεις, δεν νομίζεις ότι είσαι λίγο βιαστικός, λίγο απότομα, σταμάτα, μη. Μα επέλανες, μα να κατουρίσεις. Ως γεγονός έχει λιμίτα που είναι σιωπήσα. Ρε Χαρή! Ρε Χαρή! Πού είσαι ρε! Παγέρα τώρα τα καταλήξω. Πάρε ρε! Μα, έκαμες άλλη δουλειά, α? Ήταν που να κάνω, ήταν φυτό, δεν τα φυτό, έτσι. Τι κι ώρες είσαι γρεφό και είσαι χασινιός. Τι που θα σου νοιάζει ρε τα μισά, α? Εγώ που να πιτσάκω, εγώ καταλήγω τα πιάτα λαμπρά, καταλήγω τα παράδειγμα, καταλήγω τα σπότια, καταλήγω τα πετούτια, καταλήγω τα τόιλες, καταλήγω του διαδρόμους, καταλήγω τα λάμπες, καταλήγω... Κοίτα μου καταλήγω. Αφού έγινα την όνειμο του Καταρίμματος. Αναλήφθη τον Παπινιώτη, έκανε που γράφει Κατάριμμα, γράφει το όνομα. Μαρή Αλμοχάμεν. Σιωπή! Δεν είναι το όνομα σου. Έχει κι ώρες που δείξαν τα φκάτια γυρεύκος σε να παραφέρεις και είσαι χασινιός. Να πιωρωθείς πάψε και να φύγεις. Τι εννοεί τώρα. Απολύασε! Παναγία μου, για το χάρον τίτσιο. Αλλά λέω να στο σήμερα σου φάουσα. Δεν θα γάμω το, γιατί πιο χωνεύκησε, για να εσπάει σίγουρα. Αν ήταν να τις φάω, επειδή η κόρη της έχει τα βίτσια, θα βρούμε μες στα τόιλερ, να κάνουμε ντε... Σιγά, ακούμε και μωρά. Πρέπει να σταματήσω την ιστορία. Πάνω σε κανένα λίγο κρεβάτισιο, να κάτσουμε πάνω καμιά ημέρα. Τώρα που είπες να κάτσουμε... Come here, baby! Sorry.
Άλλο. Κάμνη και μόνο. Κατουρώ. Δεν μας, δεν κοιτάστε, πού πάμε. Μου αλήθεια. Ήταν κουρέλια, άρεσε σου. Δεν ήταν πολύ διαφορά. Άντε να δω. Wow! Εγώ, Παγκλαντές, δικά και τρέω. Άντε, δύο τώρα, αυτό θα κάνετε τη δουλειά σας. Άντε να δούμε. Λάλλονται όλοι να δευτέσουν για μια ημέρα. Κάτσε βαρύ μου. Μα πού είναι να πάει. Θα κάνουμε ρομαντική δουλειά. Μαλία! Κάτσε. Και καλά, μήπως ελκυστήκες σε εσένα. Ναι. Ένα που σου είδε. Τι εννοείς. Τίποτε, έχεις τα λαβασάκια. Ναι. Έτα. Από στίχος. Κουφλάρα μου, μανάρα μου. Έπαθα τη στραβάρα μου. Τι είπε ο ποιητής. Κάπου το άλλο. Με λένε πάρει. Έλα νύχτα με φεγγάρι. Ανάθεμα που να τα πάρει. Amazing! Τσαλάτσι. Ενθουσιάστηκα. Ευχαριστιάστηκα. Ένιωσα γυναίκα. Και εγώ. Να σου πω. Δεν είναι σε γέμα να δοκιμάσεις πρώτη φορά, δεν είναι? Δεν νομίζω. Δες το σαν μια άλλη εμπειρία. Δεν μπορώ και τίποτε. Θα μάθω να ξαναδοκιμάσω πρώτη φορά. Λοιπόν, λίγο τραγικό, μπορεί βαπτόρι, θα με πάει. Εντάξει, βάζει μας. Λοιπόν, φιγουρό καθένα. Δουλειά και, όποτε θέλετε, τα χτύπα μου. Στάτε με τηλέφωνο και θα κάνουμε την τιμή. Έτσι, άμα θέλει κι άλλη πρώτη φορά, δεν πάτε. Όποτε πρώτη φορά θέλει. Είμαστε εμείς πρώτοι.